Δείτε το πώς είναι, πόσο αφράτο είναι και δοκιμάζω. Τέλειο. Και μαστίχα και λεμόνι. Τέλειο. Τέλειο. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina. Όποιος δεν με γνωρίζει, δεν νομίζω, εσείς με ξέρετε πάρα πολύ καλά πλέον, μετά από 3 χρόνια. Την ντίβα μας τη Στάρλετ τη Λίζα, ο Πελοπίδας το κοτέτσι του και ο Οπερατέρ. Και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου, καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το προηγούμενο βίντεο, πήγε πάρα πολύ καλά. Γενικά, δόξα τω Θεώ, ευχαριστώ πάρα πολύ για τις προβολές, για τα like σας, για τα σχόλια, για το ότι προωθείτε το βίντεο, τις συνταγές και ευγνώμων, τι άλλο να πω. Σήμερα θα φτιάξουμε νηστίσιμα κουλουράκια λεμονιού. Έχω μια συνταγή στο κανάλι και θα κάνουμε λίγο διαφορετική. Λίγο, γιατί αυτά συνήθως ή λίγο πολύ είναι οι ίδιες συνταγές, όπως είναι τα κουλουράκια πορτοκάλι, κουλουράκια με λεμόνι κτλ. Εννοώ οι νηστίσιμες συνταγές, δεν έχουν πολλά υλικά και αυτό είναι καλό. Λοιπόν, και αυτό που θα σας δείξω σήμερα, είμαι σίγουρη σχεδόν, ποτέ δεν πρέπει να είσαι σίγουρος, ότι όλα τα υλικά τα έχετε μέσα στο σπίτι σας. Και πριν ξεκινήσω να σας λέω τα υλικά, θέλω να σας ρωτήσω για το επόμενο βίντεο. Έχω 2 επιλογές. Η μία επιλογή είναι να φτιάξω ταχινοπιτάκια τύπου cinnamon rolls, αλλά νηστίσιμα, και να σας φτιάξω νηστίσιμα κρυθαράκια με χταποδάκι. Συνήθως φτιάχνουμε κουφτό μακαρονάκι, εγώ θα την διαφοροποιήσω λίγο τη συνταγή, να τη δείτε αυτή, ίσως θα σας αρέσει και αυτή. Λοιπόν, γράψτε μου στα σχόλια ταχινοπιτάκια ή κρυθαράκι με χταποδάκι. Και πάμε να σας πω τα υλικά, φύγαμε. Για την σημερινή μας σύνταγη θα χρειαστούμε 600 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 170 γραμμάρια λάδι, σπορέλαιο έχω εγώ, αν θέλετε βάζετε ελαιόλαδο, 170 γραμμάρια ζάχαρη λευκή κρυσταλλική, χυμό από 3 μέτρια λεμόνια, ξύσμα από 1 ακέρωτο λεμόνι. 2 κουταλάκια του γλυκού baking powder, 1 κουταλάκι του γλυκού σόδα μαγειρικής, μισό κουταλάκι του γλυκού μαστίχα, βανίλια αν θέλετε, και αυτά είναι τα υλικά μας για τα σημερινά κουλουράκια. Και επειδή η διαδικασία θα είναι πάρα πολύ γρήγορα όπως πάντα άλλωστε, δεν σας δίνω δύσκολα πράγματα. Λοιπόν, για να έχετε τη διάθεση να τα φτιάχνετε και φυσικά υλικά απλά. Λοιπόν, βάζω 180 βαθμούς στις αντιστάσεις και περιμένουμε να ζεσταθεί και περιμένουμε να φτιάξουμε τα κουλουράκια μας. Και ξεκινάμε βάζοντας μέσα στο μπολ ανάμιξης λάδι, τη ζάχαρη, ανακατεύουμε με ένα σύρμα καλά,
για να διαλυθεί λίγο η ζάχαρη μας. Ωραία. Βάζω το ξύσμα από ένα λεμόνι, επίσης ανακατεύω. Μέσα στο λεμόνι μας βάζουμε ένα κουταλάκι του γλυκού σόδα, να σβήσουμε τη σόδα μας. Πρέπει να αφρίσει. Βλέπετε. Βλέπετε ότι είναι αφρός, έτσι. Μέσα στο ίδιο μπολάκι βάζουμε μισό μπολάκι, όσο ήταν το λεμόνι μας, όσο ήταν ο χυμός λεμονιού, τόσο νερό θα βάλουμε. Ανακατεύουμε. Προαιρετικά βάζω βανίλια. Ανακατεύω. Και τώρα μέσα στο αλεύρι μας βάζω 2 κουταλάκια του γλυκού baking powder και μισό κουταλάκι του γλυκού μαστίχα σκόνη. Λίγο το ανακατεύουμε και θα το κοσκινήσουμε μέσα στα υγρά μας υλικά. Σταδιακά βάζουμε πάντα το αλεύρι. Κοσκινίζω. Ανακατεύω. Και μόλις πήξει λιγάκι, θα το ζυμώσω λίγο με το χέρι, λίγο όμως. Άλλη μία δόση. Αφρίζει το ζυμαράκι μας, το μείγμα, γιατί δουλεύει σόδα με το λεμόνι, με το χυμό. Γιατί βάζουμε και το ξύσμα και το χυμό. Το χυμό λεμονιού μας δίνει τη γεύση, ενώ το ξύσμα μας δίνει, τα εφαίρεια έλαια του ξύσματος μας δίνει άρωμα. Λοιπόν, άλλη μία δόση. Και σε αυτό εδώ το σημείο θα πάρω τη σπάτουλα παίρνω σπάτουλα και θα ανακατέψω τώρα με σπάτουλα και μετά λίγο με το χέρι. Τα ζυμάρια που είναι με λάδι, σας το έχω πει αρκετές φορές, κάθε φορά νομίζω το υπενθυμίζω, ότι τα ζυμάρια που έχουν λάδι δεν τα ζυμώνουμε πάρα πολύ ώρα. Ανακατεύω λοιπόν με μία μαρίς. Λοιπόν, και τώρα βέβαια πρέπει να βάλω το χέρι για να καταλάβω αν
θα χρησιμοποιήσω και άλλο αλεύρι. Δεν μπορείτε να φανταστείτε το άρωμα. Λεμόνι και μαστίχα, το κάτι άλλο. Και λίγη βανίλια. Πριν βάλω το αλεύρι το υπόλοιπο, δοκιμάζω με τα χέρια. Κολλάει ακόμα, που σημαίνει ότι θέλει. Άρα θα κοσκινήσω και το υπόλοιπο. Το ζυμάρι μας δεν πρέπει να είναι πάρα πολύ σφιχτό και δεν πρέπει να ζυμώνουμε πάρα πολύ ώρα, είπα. Αφού το δουλέψαμε λίγο, βλέπετε πως βγαίνει το ζυμάρι μας. Θα το μαζέψω όλο αυτό το αλεύρι που είναι εδώ γύρω-γύρω. Μαστιχωτό, μαστιχωτό. Λοιπόν, βλέπετε πώς είναι το ζυμάρι. Κολλάει ελάχιστα, ελάχιστα. Λοιπόν, θα δούμε. Ωραία, αφού μπορούμε να σχηματίσουμε το μπαλάκι, σημαίνει ότι μπορούμε και να το πλάσουμε. Πριν όμως, θα βάλουμε λίγο να ξεκουραστεί το ζυμάρι μας. Περίπου 20 λεπτά. Βάζω μία μεμβράνη και το αφήνω πάνω στο τραπέζι για 20 λεπτά. Πέρασαν 20 λεπτά, έχει ξεκουραστεί το ζυμαράκι μας και τώρα θα κάνουμε μικρά μπαλάκια, περίπου 25-30 γραμμάρια. Μπορείτε να το ζυγίσετε, αλλά αν έχετε καλό ματομετρητή, τότε είστε οι τυχεροί. Εγώ δεν το έχω πολύ με αυτό. Λοιπόν, κάνουμε μπαλάκια. Λοιπόν, συνεχίζω εγώ με τα μπαλάκια, εκτός κάμερας και μετά θα βάλω πάλι να το δείτε. Λοιπόν, μου βγήκανε 40 μπαλάκια, συνεπώς θα έχουμε 40 κουλουράκια. Αν θέλετε παραπάνω, θα διπλασιάσετε τη δόση σας. Και πάμε να φτιάξουμε τώρα, να πλάσουμε τα κουλουράκια μας. Έχω ετοιμάσει την λαμαρίνα με αντικολλητικό χαρτί. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Και επειδή εγώ θα κάνω μισά στρογγυλά, μισά πλεξούδα, τα στρογγυλά θα τα κάνω με σουσάμι. Λοιπόν, μέσα σε ένα ανοιχτό πιάτο βάζουμε ελάχιστα νερό για να καλύψουμε, για να βρέξουμε το πάτο του πιάτου και βάζω το σουσάμι για να κολλήσει καλύτερα το σουσάμι πάνω στα κουλουράκια μου. Και πάμε να ξεκινήσουμε από το πρώτο. Κάνουμε ανοίγουμε όχι πάρα πολύ λεπτό και κάνουμε το κουλουράκι μας. Και όπως είναι το κουλουράκι, το βάζουμε πάνω στο σουσάμι μας και κολλάμε με αυτόν τον τρόπο και βάζουμε στη λαμαρίνα.
το κολλάμε για να μην ανοίξει και πάνω στο σουσάμι. Το φιξάρουμε καλά για να μην ανοίξει. Και συνεχίζω με αυτόν τον τρόπο. Λοιπόν, σχεδόν τελειώνω τώρα με τα στρογγυλά. Πάλι δείχνω. Μπαστούνάκι όχι πάρα πολύ χοντρό, περίπου τόσο. Το φιξάρουμε, κλείνουμε δηλαδή καλά και όπως είναι το γυρνάμε πάνω στο σουσάμι για να κολλήσουμε το σουσάμι πάνω στο κουλουράκι μας. Μπαστούνάκι, όχι πολύ λεπτό και πάνω στο σαμάκι μας. Μπαστούνάκι. Για να μην σας πάει το ζυμάρι, έτσι, μην το ζυμώνετε πάρα πολύ, καλύτερα να το ζυμώσετε λίγο και μετά να αφήσετε να ηρεμήσει για να αρχίζει να δημιουργεί γλουτένι. Λοιπόν, τελειώσαμε με τα στρογγυλά και είναι έτοιμα τα κουλουράκια μας να μπουν στο φούρνο. Βάζουμε λοιπόν στο προθερμασμένο στους 180 βαθμούς φούρνο στις αντιστάσεις στο μεσαίο ράφι για 20-25 λεπτά. Βάζω 20 και θα κοιτάξω, αν θα χρειαστεί θα το προσθέσω άλλα 5 λεπτά ψησίματος. Καλή μας επιτυχία. Και όσο ψήνονται τα στρογγυλά κουλουράκια μας θα κάνουμε τώρα πλεξούδες. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα μπαστούνάκι το οποίο θα είναι λιγάκι πιο λεπτό από αυτό που φτιάξαμε για τα στρογγυλά και λιγάκι πιο μακρύ. Έτσι. Λοιπόν, και κάνουμε κλασική πλεξούδα. Βλέπετε, πάρα πολύ ωραία βγαίνουν. Ο λόγος που εγώ ζήγησα και συνιστώ και σε εσάς, εκτός αν βέβαια όπως είπα και πριν, ότι έχετε πολύ καλό μάτι και χωρίς ζυγαριά μπορείτε να ζυγίσετε και να έχετε ίδιου μεγέθους μπαλάκια, μπισκοτάκια ή κουλουράκια. Γιατί το κάνουμε αυτό? Καταρχήν αισθητικά πιο όμορφα και ο βασικός λόγος είναι ότι ψήνονται ομοιόμορφα και ταυτόχρονα, δηλαδή δεν είναι ότι το ένα είναι μικρότερο, το άλλο μεγαλύτερο, θέλουν διαφορετικό χρόνο, όταν είναι διαφορετικά, θέλουν και διαφορετικό χρόνο ψησίματος. Όταν είναι όμως ίδια, σε μέγεθος και σε πάχος, ψήνονται στο ίδιο χρόνο. Αυτός ήταν και ο λόγος. Έκανα λοιπόν και μερικά σαλιγαράκια, για να έχουμε ποικιλία σχεδίων. Και αυτό που θέλω να πω, μην ξεχάσετε, για να μην σπάνε τα μπισκότα την ώρα που τα πλάθετε, δηλαδή να το αφήσετε τρικτά να ξεκουραστεί το ζυμάρι για να σχηματιστεί η γλουτένη. Τότε δεν θα σπάνε. Δεν χρειάζεται να το ζυμώνετε πάρα πολύ.
θα το ανακατέψετε έτσι και θα το αφήσετε μετά να κάνει δουλειά ο χρόνος. Λοιπόν, μερικά σαλιγαράκια και είμαστε έτοιμοι. Ψήνονται τα άλλα στο φούρνο και μου έχουν σπάσει τη μύτη, μαστίχα και λεμόνι. Δεν μπορείτε να φανταστείτε. Μόνο αν θα τα φτιάξετε θα καταλάβετε. Λοιπόν, έτοιμα. Έχουμε τελειώσει με τα μπαλάκια και συνεχίζουμε. Έχουν περάσει 20 λεπτά και πιστεύω πως θέλουμε άλλα 5-6 λεπτά. Βάζω άλλα 6 λεπτά και περιμένουμε. Και θα φτιάξουμε τώρα αληφή για να αλείψουμε από πάνω τα κουλουράκια που δεν θα έχουν σουσάμι. Επειδή είναι νηστίσιμα δεν μπορούμε να βάλουμε αυγό, το ξέρετε. Λοιπόν, σας έχω δείξει με μαύρο τσάι και νερό και τώρα σας δείχνω με πετιμέζι. Βάζω 2 κουταλές της σούπας πετιμέζι και ένα κουτάλι, ίδιο κουτάλι δηλαδή νερό. Ανακατεύουμε. Αν δεν θα μας φτάσει αυτό να αλείψουμε όλα τα μπισκότα, όλα τα κουλουράκια που έχουμε, θα προσθέσουμε κι άλλο. Και ελάτε να τα περάσω όλα. Να μας δώσει ένα ωραίο χρώμα και επιπλέον γλύκισμα. Λοιπόν, τελειώσαμε και με αυτά και αυτά είναι πλέον έτοιμα να μπουν στο φούρνο. Έχουν περάσει 25 λεπτά, 26 και τα βγάζουμε. Και θέλω να το δείτε από κοντά. Βλέπετε, έχουν πάρει λίγο χρώμα. Μας δείχνει ότι είναι έτοιμο το κάτω μέρος. Και αφήνουμε λίγο να ξεκουραστούν μέχρι να το βάλουμε στη σχάρα και πάμε να βάλουμε τη δεύτερη λαμαρίνα με τις πλεξούδες και τα σαλιγαράκια. Λοιπόν, εφόσον ξέρουμε πλέον ότι μας πήρε για την πρώτη δόση 25-26 λεπτά, βάζουμε αυτά εξ αρχής 25 λεπτά. Ωραία. Και περιμένουμε. Και ελάτε να το βάλω πάνω στη σχάρα. Έχουν λίγο διωγγωθεί, λίγο, όχι πολύ. Και περιμένουμε τη δεύτερη λαμαρίνα. Έχουν περάσει 25 λεπτά, έτοιμη και η δεύτερη λαμαρίνα. Με πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Δείτε πόσο ωραίο χρώμα μας έδωσε το πετιμέζι. Έχουν ψηθεί από κάτω, σας το δείχνω. Και πάμε να το βάλουμε λίγο στη σχάρα να κρυώσουν. Λοιπόν, είδατε πόσο ωραία έχουν γίνει. Και τώρα πάμε να το βάλουμε σε ένα βάζο. Και θα το φτιάξουμε τώρα ωραία, θα το βάλουμε σε ένα ωραίο, σε φρουτιέρα θα βάλω εγώ, αλλά πριν βάλω εκεί, έχω μερικά κλαδιά από λεμονιά. Θα το βάλουμε όμορφα εδώ. Για να δώσουμε
και λίγο πράσινο χρώμα. Και πάμε να τα βάλουμε μέσα. Και φυσικά θα το δοκιμάσουμε. Είναι δυνατόν να μην τα δοκιμάσουμε. Λοιπόν, βάζω από τη μία μεριά αυτά που είναι με σουσάμι. Γιατί ξέρουμε ότι η όρεξη ξεκινάει από τα μάτια. Το αισθητικό μέρος στο φαγητό είναι πίνακας ζωγραφικής. Φυσικά εσείς μπορείτε να φτιάξετε και 2 και 3 δόσεις ανάλογα την οικογένειά σας. Ωραία. Και φυσικά θα το δοκιμάσω. Παίρνω το ένα, θα σπάσω μπροστά στο φακό. Δείτε το πώς είναι. Πόσο αφράτο είναι. Και δοκιμάζω. Τέλειο. Και μαστίχα και λεμόνι και τραγανό. Τέλειο. Και πάμε να σπάσουμε μία πλεξούδα. Και αυτό. Και δοκιμάζω και την πλεξούδα. Τέλειο. Τέλειο. Φτιάξτε τον. Μία πανεύκολη νηστίσιμη συνταγή για κουλουράκια με λεμόνι. Τι το καλύτερο, μόνο αυτό. Λοιπόν, και πριν κλείσουμε, πάλι σας κάνω μία ερώτηση. Τι να φτιάξω για το επόμενο βίντεο. 2 επιλογές. Η πρώτη είναι ταχινοπιτάκια τύπου cinnamon rolls, αλλά νηστίσιμα, και κρυθαράκι με χταποδάκι. Αυτές είναι, απαντήστε μου στα σχόλια, ποια από τις 2 αυτές τις συνταγές θέλετε πρώτη. Πάντα φτιάχνω, από τις επιλογές που σας δίνω, πάντα φτιάχνω και τις 2, απλά παίζει ρόλο το τι θα ψηφίσετε για πρώτο και για το δεύτερο. Και εδώ τελειώνουμε. Αν φτάσατε μέχρι εδώ, περιμένω τα like σας, την εγγραφή, το σχόλιο φυσικά, να μοιράζεστε το βίντεο, να πατάτε οπωσδήποτε το καμπανάκι για όλες τις ειδοποιήσεις του καναλιού. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, το κορίτσι μας, το μασκότ πλέον της εκπομπής, η Diva Starlet Liza, ο Πελοπίδας με το κοτέτσι του και φυσικά ο Οπερατέρ, και εγώ σας φιλώ, να μου είστε όλοι καλά, καλό μήνα Απρίλιο να έχουμε, σας φιλώ πολύ, γεια σας.